And when they wield that copyright on the 14-year-old girl who's sharing my images on her blog, that's entirely inappropriate. Jonathan vit avec son temps. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το Δελτίο Ειδήσεων του One Channel στις 7. Για τα εγγένεια του νέου σταθμού LNG στην Αλεξανδρούπολη μίλησε ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, τονίζοντας πως μέσα στους επόμενους 20 μήνες η Ελλάδα θα μπορεί να υποδεχθεί πολύ αυξημένες ποσότητες υγροποιημένου αερίου. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης συνέχισε με αναφορά στην Ρωσία, σημειώνοντας πως οι εκβιασμοί της Μόσχας καθιστούν αυτήν την συνεργασία όχι απλά αναγκαία αλλά κατεπίγουσα. Η Ελλάδα έχει φροντίσει για την δική της ενεργειακή επάρκεια και είναι πρόθυμη να συνδράμει και γειτονικά κράτη, είπε ο Πρωθυπουργός. Να παρακολουθήσουμε σε αυτό το σημείο ένα απόσπασμα από την ομιλία του κατά την παρουσίαση του έργου. Όπως σας είπα, το έργο αυτό έρχεται να προστεθεί σε μια σειρά από επενδύσεις που καθιστούν την Ελλάδα σημαντικό ενεργειακό κόμβο, προσθήκη νέου σταθμού στην Κόρινθο, δυνατότητα επέκτασης του υφιστάμενου εφεσαριού στο μέλλον. Όλα αυτά σημαίνουν ότι μέσα στους επόμενους 20 μήνες η Ελλάδα θα μπορεί να υποδεχθεί σημαντικές, πολύ αυξημένες ποσότητες υγροποιημένου φυσικού αερίου. Η συνολική δυναμικότητα αεροποίησης θα είναι 58,5 εκατομμύρια κυβικά μέτρα. Με άλλα λόγια, αυτή η ελληνική σταθμή LNG είναι σε θέση πια να καλύψουν πλήρως όχι μόνο την εθνική αγορά, αλλά να υποκαταστήσουν και ένα σημαντικό τμήμα της προμήθειας ρωσικού φυσικού αερίου στα Βαλκάνια. Στο θέμα αναφέρθηκε κατά την ενημέρωση των πολιτικών συντακτών και ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, να παρακολουθήσουμε τι είπε. Η μονάδα FSRU στην Αλεξανδρούπολη συμβάλλει ώστε η Ελλάδα να καταστεί περιφερειακός ενεργειακός κόμβος μείζωνος σημασίας για την ενεργειακή ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αναβαθμίζοντας και ενισχύοντας τη χώρα μας σε πολλαπλά επίπεδα. Στο ενεργειακό επίπεδο, στο διπλωματικό επίπεδο, στο στρατηγικό αλλά και στο πολιτικό επίπεδο. Η Ελλάδα, για άλλη μια φορά την τελευταία διετία, κάνει την κρίση ευκαιρία για να γίνει ισχυρότερη. Σχέδιο για να κρατηθεί ή να πέσει η τιμή του ρεύματος ετοιμάζει η κυβέρνηση. Το σχέδιο θα προβλέπει παρέμβαση στη χονδρική τιμή με πλαφόν πάνω από τα 100 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Τέλος στην ηλεκτροπληξία που προκαλούν στις τσέπες όλων μας οι φουσκωμένοι λογαριασμοί του ρεύματος στοχεύει να βάλει η κυβέρνηση, με την πρώτη μάχη να δίνεται σήμερα στη Σύνοδο των Ευρωπαίων Υπουργών Ενέργειας. Να αναλάβουμε συλλογική δράση για την στήριξη των οικοκυριών και ιδίως των πιο ευάλωτων, αλλά και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων απέναντι στις τεράστιες αυξήσεις των τιμών της ενέργειας. Είτε έρθει η ευρωπαϊκή απάντηση στην ακρίβεια από τις Βρυξέλλες, είτε όχι, είναι θέμα χρόνου ο Πρωθυπουργός να ανακοινώσει το εθνικό σχέδιο που από τον Ιούνιο θα αντιμετωπίσει αυτό το ράλι των αυξήσεων στο ρεύμα. Θα υπάρξει μια πολύ αποφασιστική παρέμβαση, μια πολύ ουσιαστική βοήθεια και στήριξη και σε εκείνους που είχαν υψηλότερες καταναλώσεις, οριζόντια, ανεξαρτήτως εισοδηματικών κριτηρίων, θέλω να πω, που θα έχει ως αποτέλεσμα να δουν δραστικά μειωμένους λογαριασμούς. Το σχέδιο θα προβλέπει παρέμβαση στη χονδρική τιμή με πλαφόν πάνω από τα 100 ευρώ ανά μεγαβατόρα, όταν τον Απρίλιο η μέση τιμή ήταν περίπου στα 240 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Άμεσα η λιανική τιμή θα πέσει κατά 20 περίπου λεπτά ανά κιλοβατόρα και θα φτάσει περίπου στα 16 λεπτά, μακριά από τις σημερινές χρεώσεις που προκαλούν πονοκέφαλο. Τρεις φορές επάνω. Δηλαδή είναι κάτι που δεν ξέρω αν μπορούμε να το καταφέρουμε όχι. Δηλαδή ένα λογαριασμό που είναι 1.200 και 1.500 ευρώ αμέσως πάει στα 3.000 με τη ρήτρα αναπροσαρμογής. Η κυβερνητική παρέμβαση θα αντιμετωπίσει και το θέμα της ρήτρας αναπροσαρμογής. Η παρέμβαση που θα κάνουμε προφανώς θα έχει αντανάκλαση και στη ρήτρα αναπροσαρμογής. Στην πραγματικότητα μιλάμε για πιάτσικο. Και αυτός ο οποίος συντονίζει το πιάτσικο, αυτός ο οποίος συντονίζει την καταστροφή απέναντι στα ελληνικά νοικοκυριά είναι η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Την ίδια ώρα η κυβέρνηση κάνει ένα ακόμα βήμα για να μετατρέψει τη χώρα σε ενεργειακό κόμβο. Αύριο ο Πρωθυπουργός με τους ηγέτες της Βουλγαρίας, της Βόρειας Μακεδονίας και της Σερβίας, καθώς και με τον Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, θα παραστεί στα εγγένεια του νέου τερματικού σταθμού αποθήκευσης και αεριοποίησης υγροποιημένου φυσικού αερίου στην Αλεξανδρούπολη.
Μια μείωτη ένταση συνεχίζονται οι ρωσικοί βομβαρδισμοί στο εργοστάσιο Αζοφστάλ στην Μαριούπολη, μία ημέρα μετά την απομάκρυνση των πρώτων αμάχων που έγινε μετά την παρέμβαση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Η κατάσταση όμως παραμένει δύσκολη, καθώς υπολογίζεται ότι τουλάχιστον 100.000 άνθρωποι παραμένουν εγκλωβισμένοι στη Μαριούπολη για περισσότερους από δύο μήνες. Ανελέητο είναι και το σφυροκόπημα στην Οδυσσό τις τελευταίες ώρες. Καπνοί υψώνονται και οι σιρήνες σχίζουν τον αέρα πάνω από την Οδυσσό μετά τη νέα επίθεση των ρωσικών δυνάμεων. Έναν 13χρονο νεκρό και μία 17χρονη τραυματία άφησε πίσω του το νέο πυραυλικό χτύπημα σε πολυκατοικία. Ζημιές υπέστη και μία εκκλησία. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε πως έπληξε στρατιωτική δομή στο αεροδρόμιο της πόλης, μέσω της οποίας γίνονταν προμήθειες ξένου οπλισμού στην Ουκρανία. Στη Μαριούπολη, οι ρωσικές δυνάμεις συνέχισαν το σφυροκόπημα του εργοστασίου Αζοφστάλ μετά την απομάκρυνση των αμάχων που κατάφεραν να βγουν από τα χαλάσματα. Στις 100.000 εκτιμούν οι Ουκρανικές αρχές τους κατοίκους που έχουν παραμείνει στην πόλη. Όσοι έμειναν πίσω αντικρίζουν την απόλυτη καταστροφή. Утром встанешь, поплачешь, вечером поплачешь. Я вообще не знаю, куда деваться. Это ж я не одна, представьте. Все разгромлено, все разбито. Δεικτικά σχολίασε ο Ουκρανός πρόεδρος τη δήλωση του Ρώσου Υπουργού Εξωτερικών περί εβραϊκής καταγωγής του Χίτλερ. Як взагалі можна було таке сказати напередодні річниці перемоги над нацизмом? Ці слова означають, що найвищий дипломат Росії перекладає на єврейський народ провину за злочини нацистів. Немає слів. Οι μάχες στο μέτωπο του πολέμου στον Ντομπά συνεχίζονται με το Βρετανικό Υπουργείο Άμυνας να εκτιμά ότι ο Ρωσικός στρατός έχει αποδυναμωθεί σε σημαντικό βαθμό μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Την ίδια ώρα, σύμφωνα με αμερικανικές πηγές, η Μόσχα σκοπεύει να προσαρτήσει τις περιοχές του Ντονέτς και του Λουχάνσκ μέσω της διεξαγωγής δημοψηφισμάτων που προγραμματίζονται για τα μέσα Μαΐου. Ποινή κάθριξης 10 ετών επέβαλε το Μικτόρκο το εφετείο στον Κοσμηματοπόλη και τον Μεσίτη για την δολοφονία του Ζακ Κωστόπουλου. Το δικαστήριο δεν αναγνώρισε κανένα ελαφρυντικό και αποφάσισε ομόφωνα να μην χορηγηθεί αναστέλους αδύναμη στην έφεση στους δύο κατηγορούμενους. Στην πράξη αυτό σημαίνει ότι ο Μεσίτης οδηγείται στη φυλακή προκειμένου να εκτίσει την ποινή του, ενώ ο Κοσμηματοπόλης λόγω ηλικίας θα εκτίσει την ποινή του κατοίκων. Οι συνήγοροι υπεράσπισης ζήτησαν να μην οδηγηθούν στη φυλακή οι κατηγορούμενοι, σημειώνοντας πως το δικαστήριο δεν πρέπει να υποπέσει, όπως είπαν, στην πίεση της κοινής γνώμης. Η ακροματική διαδικασία ολοκληρώθηκε μέσα σε κλίμα έντασης. Αρκετές φορές μέλη του ακροατηρίου αντέδρασαν στη σχόλια της υπεράσπισης. Σοκάρουν οι εικόνες του θανατηφόρου τροχαίου που είχαμε λίγο έξω από το Βόλο με θύμα έναν 59χρονο άνδρα. Ο 59χρονος είχε μπει στην λωρίδα έκτακτης ανάγκης για να μιλήσει στο κινητό του τηλέφωνο, όταν όχημα εμβολίστηκε από άλλο αυτοκίνητο. Η τροχιά αυτοκινητοδρόμων συνέλαβε έναν 26χρονο, τον οδηγό του οχήματος που προκάλεσε το δυστύχημα και όπως διαπιστώθηκε δεν διέθετε καν δίπλωμα οδήγησης. Το όχημα έχει διαλυθεί. Οι λαναρίνες είναι παραμορφωμένες. Από τη θέση του οδηγού, ένας 59χρονος βγήκε νεκρός παρά το γεγονός ότι φορούσε ζώνη ασφαλείας. Η γυναίκα του, που ήταν συνοδηγός, τραυματίστηκε ελάχιστα και είδε τον σύζυγό της να ξεψυχά δίπλα της μέσα σε δευτερόλεπτα. Στον Βόλο, έξω από τον Βόλο έγινε. Πηγαίνανε σε γάμο τα παιδιά μου και παρκάρανε κάπου να πάρουν τηλέφωνο για να δουν σε ποιο χωριό δεν ξέρω τι και πάρκανε στη Λέα τη λουρίδα που έχει εκεί πέρα και ήρθε ένας από πίσω και τους εσακάπτωψε. Μέσα δεμένος ήταν, δεμένος. Ό,τι είχαν σταματήσει και άνοιξε το τηλέφωνο. Ευτυχώς που δεν σκότωσε και το παιδί το άλλο, την κόρη μου. Ο 26χρονος οδηγός του λευκού οχήματος συνελήφθη άμεσα από τους αστυνομικούς τροχείας αυτοκινητοδρόμων και διαπιστώθηκε ότι δεν διέθετε δίπλωμα οδήγησης. Εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι δεν θέλησε να απολογηθεί για τις πράξεις του και ανέφερε πως θα καταθέσει μόνο στις δικαστικές αρχές. Το πιάσανε, ναι. Δεν είχε ούτε δίπλωμα, δεν είχε τίποτα και έτρεχε. Μας κατέστρεψε, μας έκλεισε τα σπίτια μας. Καλά καπούμενα, παιδί μου. Στις 10.30 το πρωί της Κυριακής στην Εθνική Οδό Αθηνών Θεσσαλονίκης, λίγο πριν το κόβο μικροθυβών στο ύψος του Αηδηνίου, ο 59χρονος οδηγός του μπλε αυτοκινήτου σταματά στη λωρίδα έκτακτης ανάγκης για να μιλήσει στο κινητό του τηλέφωνο. Το λευκό αυτοκίνητο που ακολουθούσε πέφτει με ταχύτητα στην πίσω αριστερή πλευρά. Το αυτοκίνητο του ζευγαριού παρασύρεται από τη σύγκρουση, καταλήγει στις μπάρες και το λευκό αυτοκίνητο σταματά την τρελή του πορεία λίγα μέτρα πιο κάτω. Πέθανε στις κόρες μου τα χέρια, πέθανε αμέσως, δεν κατάλαβε τίποτα.
έχει μείνει εκεί πέρα γιατί θα του κάνει νεκροτομή. Να δούνε από τι πέθανε, γιατί δεν είχε αίματα και τέτοια, δεν είχε χτυπήσει. Αυτόπτης Μάρτυρας τροχαίου δυστυχήματος αναφέρει πως η πορεία του οχήματος του 26χρονου οδηγού δευτερόλεπτα πριν τη φωνική σύγκρουση δείχνει πως δεν πρόσεχε στο δρόμο, ενώ αναμένουν τα αποτελέσματα από τις αιματολογικές εξετάσεις για να διαπιστωθεί αν είχε καταναλώσει αλκοόλ ή άλλες ουσίες. Οργική αγανάκτηση έχει προκαλέσει η πράξη ενός νεαρού σε μια ταβέρνα να δελεάσει ένα γατάκι με ένα μεζέ και μόλις εκείνος τον πλησίασε να το κλωτσίσει και να πέσει μέσα στη θάλασσα. Ο νεαρός συνελήφθη ενώ όπως είπε και ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη που μίλησε στο Μέγκα ο κύριος Θεοδωρικάκος, ανάλογα τις κατηγορίες κινδυνεύει ακόμα και με φυλάκιση και πρόστιμο 50.000 ευρώ. Έλα ρε, έλα, έλα. Αυτό είναι το βίντεο που προκάλεσε σάλλο στο διαδίκτυο και μέσα σε λίγες ώρες τη σύλληψη του 30χρονου δράστη. Δύο γατάκια πλησιάζουν θαμώνα ταβέρνα στην Εδιψό. Εκείνος τα δελεάζει με ένα μικρό ψάρι κάτω από το τραπέζι του. Τη στιγμή που το ένα πλησιάζει για να φάει από το χέρι του, το κλωτσάει και το ρίχνει στη θάλασσα. Οι υπόλοιποι της παρέας βρίσκουν αστεία την κτηνοδία του φίλου τους και ξεκαρδίζονται. Δευτερόλεπτα μετά προσπαθεί με το χέρι του να ρίξει και άλλο γατάκι στη θάλασσα. Εκείνος που ανεβάζει στο διαδίκτυο το βίντεο της τροπής αρχικά θεωρείται πως είναι ο δράστης. Ωστόσο, ήταν άλλο άτομο από την παρέα του. Στην κατακραυγή που δέχθηκε από χιλιάδες χρήστες, απάντησε αρχικά με ύβρις. Δεν τρέπεστε ρε μ***. Που δώσαμε στο γατί ρε μ***. 50 ευρώ ψάρια να φάει το γατί. Η υπεύθυνη της πρώτης Ακαδημίας Ζών που εκπαιδεύει δήμους για τη διαχείριση αδέσποτων εντόπισε το προφίλ του νεαρού και ενημέρωσε τους αρμόδιους. Λίγη ώρα αργότερα ο ίδιος ζήτησε συγγνώμη γιατί είχε πιει λίγο παραπάνω. Ενώ θέλοντας να πει πως είναι και ο ίδιος φιλόζωος, έδειξε ένα από τα pitbull του, το οποίο ήταν βαμμένο με πράσινη μπογιά. Είχαμε πιει 5 μπύρτες παραπάνω, είχαμε πιει ένα ουζάκι παραπάνω. Παχαγωγού, κάναμε μια μα***. Στην αρχή ναι. Περισσότερο νομίζαμε ότι ο κύριος ο οποίος ανήρθε το βίντεο είναι ο ίδιος ο δράστης. Δεν είναι ο ίδιος. Πριν από λίγα λεπτά, ο νεαρός οδηγήθηκε στον εισαγγελέα. Άμεση ήταν η παρέμβαση του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη Τάκη Θεοδωρικάκου. Πριν από λίγα λεπτά, ο νεαρός οδηγήθηκε στον εισαγγελέα. Είναι υποχρέωση όλων μας να είμαστε πολιτισμένοι στις συμπεριφορές μας απέναντι στα ζωάκια. Ο φόνος ή ο βασανισμός ζώου θεωρείται σύμφωνα με τον πρόσφατο αυστηρό νόμο για τα ζώα συντροφιάς κακούργημα, το οποίο τιμωρείται με ποινή φυλάκισης έως 10 έτη και πρόστιμα από 30.000 έως 50.000 ευρώ. Λίγες ώρες μετά έγινε γνωστό από τη Φιλοζωική Βόρειας Εύβοιας πως η γατούλα που κακοποιήθηκε ζει, είναι καλά και συνεχίζουν να τη φροντίζουν οι ιδιοκτήτες της ταβέρνας, οι οποίοι όπως αναφέρεται δεν ήταν το περιστατικό. Σε φιάλτη μετατράπηκε η βόλτα μιας 8χρονης και των γονιών της σε παιδική χαρά στη Θεσσαλονίκη. Την ώρα που το παιδάκι έκανε τσουλήθρα, το δάχτυλο του πιάστηκε στη λαμαρίνα με αποτέλεσμα να κοπεί ένα κομμάτι. Ένας γιατρός που έτυχε να βρίσκεται στο σημείο έδωσε τις πρώτες βοήθειες. Η 8χρονη μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο όπου υποβλήθηκε σε πολύωρο χειρουργείο συγκόλησης του δαχτύλου της. Στο Μέγκα μίλησε ο πατέρας του παιδιού αλλά και ο γιατρός που βρισκόταν στην παιδική χαρά. Το κατόφλι του εισαγγελέα περνά ο υπεύθυνος των συντηρήσεων δημοτικών κτηρίων και κοινόχρηστων χώρων του Δήμου Θεσσαλονίκης. Ο 62χρονος παρουσιάστηκε αυτοβούλος στο αστυνομικό τμήμα στο πλαίσιο της αυταπάγγελτης μήνυσης για τον σοβαρό τραυματισμό της 8χρονης. Χρειάστηκε επέμβαση 5 ωρών για να καταφέρουν οι γιατροί να προχωρήσουν σε συγκόληση. Φράζει κάποιος φόβος με την πότε θα κονίσω το δαχτυλάκι μου και τέτοια πράγματα. Λογικό είναι, σοκαρισμένο. Πιστεύω να πάνε όλα καλά και να κυλήσουν τα πράγματα όπως αρχικά έχουν διαγνωστεί και είναι πολύ ευχάριστα. Τους αφόρητους πόνους που ένιωσε η 8χρονη περιγράφει γιατρός που βρισκόταν τη στιγμή του τραυματισμού στην παιδική χαρά και προσέφερε τις πρώτες βοήθειες στο κοριτσάκι. Δυστυχώς σε αυτές τις περιπτώσεις τα πρώτα λεπτά είναι τα πιο σημαντικά με την έννοια ότι πρέπει να συντηρηθεί σωστά το σκέλος που πρόκειται να επανασυγκοληθεί. Δόξα τω Θεώ αυτό το καταφέραμε. Αυτό που σκέφτομαι εγώ είναι ότι 10 λεπτά πριν ο γιος μου έκανε τσουλήθρα στην ίδια τσουλήθρα. Υπήρχε γιατρός εκεί κοντά που έδωσε τις πρώτες βοήθειες όπως έπρεπε, που ήξερε πώς να χειριστεί το διατμημένο τμήμα του δακτύλου, να το μεταφέρει σωστά, που έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, γιατί αν δεν είχε γίνει αυτό και η ώρα που είχε μεσολαβήσει ήταν μεγαλύτερη, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε το καλό αποτέλεσμα που πιστεύω ότι θα έχουμε. Ο 62χρονος υπεύθυνος των συντηρήσεων δημοτικών κτηρίων και κοινόχρηστων χώρων του Δήμου αφέθηκε ελεύθερος χωρίς ο εισαγγελέας να του ασκήσει ποινική δίωξη. Ωστόσο, διέταξε τη διενέργεια προκαταρκτικής έρευνας. Κάτοικος της περιοχής είχε επισημάνει την κακή συντήρηση της παιδικής χαράς από τις 19 Απριλίου και είχε φωτογραφίσει την τζουλήθρα.
Οι γιατροί είναι αισιόδοξοι για την πλήρη αποκατάσταση του τραυματισμού της 8χρονης. Αυτές, κυρίες και κύριοι, ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις από την Ελλάδα και τον κόσμο. Μέχρι και αυτήν την ώρα μείνετε στο One Channel. Επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωση στο κεντρικό μας δελτίο στις 9 το βράδυ με τον Γιάννη Μούτσιο. Γεια σας.